Η Σοφία λατρεύει την τεχνολογία. Κάθε μέρα παίζει ξέγνιαστα με το smartphone της και το διασκεδάζει. Απολαμβάνει όμορφες στιγμές και όταν θέλει τις μοιράζεται. Επικοινωνεί με τις φίλες της ακόμα κι αν είναι μακριά και αποκτά νέες γνώσεις και χρήσιμες πληροφορίες. Εξερευνά ελεύθερα από το κινητό της έναν ολόκληρο ψηφιακό κόσμο. Πόσο ελεύθερα όμως? Καθώς η τεχνολογία εξελίσσεται και η Σοφία μεγαλώνει, αλλάζουν οι ανάγκες της και ο τρόπος που χρησιμοποιεί το κινητό της. Είναι όμως πάντα ασφαλής? Εσύ ξέρεις με ποιους μιλάς στο κινητό το δικό σου παιδί? Γνωρίζεις πόσους άγνωστους φίλους έχεις στο Facebook? Ξέρεις αν μπαίνεις σε σελίδες ακατάλληλου περιεχομένου? Είσαι βέβαιος ότι ήταν στο πάρκο χθες στις 5 το απόγευμα? Με τη νέα εφαρμογή Safe Mobile προσφέρεις ελεγχόμενη ελευθερία και ασφάλεια στο παιδί σου όταν αυτό χρησιμοποιεί το smartphone του. Με την εφαρμογή Safe Mobile, εσύ καθορίζεις με ποια πρόσωπα θα μιλά ή θα ανταλλάζει SMS στο παιδί σου, προστατεύοντάς το έτσι από επικοινωνία με άγνωστα άτομα. Μπορείς εσύ να επιλέξεις σε ποιες εφαρμογές θα έχει πρόσβαση το παιδί σου από το smartphone του, προστατεύοντάς το έτσι από ανεξέλεγκτη και μη ασφαλή χρήση. Ακόμα, ξέρεις πού βρίσκεται το παιδί σου ανά πάσα στιγμή μέσω ηλεκτρονικού χάρτη. Τέλος, με την εφαρμογή Safe Mobile μπορείς να ελέγξεις διεξοδικά το είδος και το χρόνο της χρήσης που κάνει το παιδί σου από το smartphone του, έχοντας πλήρη και ολοκληρωμένη πληροφόρηση για τη χρήση του. Η εφαρμογή Safe Mobile, εύκολη και απλή στη χρήση, σε ενδυναμώνει για να παρέχει στο παιδί σου αρκετή ελευθερία για να ανοίξει τους ορίζοντές του, προστατεύοντάς το όμως παράλληλα από τους ψηφιακούς κινδύνους. Κατέβασε τώρα δωρεάν την εφαρμογή Safe Mobile από το Google Play. Αποκλειστικά για όλους τους πελάτες Sita Mobile Vodafone. Safe Mobile. Δώσε ελεγχόμενη ελευθερία στο παιδί σου και προστάτεψέ το από τους ψηφιακούς κινδύνους. Sita Mobile Vodafone. Power στους γονείς. Power to you.